Ένα μαγικό γράμμα της αυτοκίνησης δίπλα σε έναν αριθμό αρκεί να σε ξεσηκώσει. Η BMW M3 εδώ και 23 χρόνια έχει δημιουργήσει ένα ζωντανό θρύλο και φυσικά η τελευταία ενσάρκωση της M3 δεν θα μπορούσε να αποτελεί εξαίρεση. Κάτω από το καπό συναντάμε τον αλουμινένιο οχτακύλινδρο κινητήρα με κωδικό S65 και κυβισμό 4.000 κυβικά εκατοστά που αποδίδει 420 άλογα και 40,8 κιλά ροπής. Βέβαια, αν νομίζετε πως η M3 είναι μια τριάρα κουπέ με μεγάλο δυνατό κινητήρα και σπορ στήσιμο, καλύτερα να το ξανασκεφτείτε. Πάνω από το 80% των εξαρτημάτων της M3 είναι ανασχεδιασμένα, αφού τα μοναδικά κιμνά σημεία με τις μικρότερες αδερφές της είναι οι πόρτες, τα φανάρια και το πορτμπαγκάζ. Η M3 είναι άμεσα αναγνωρίσιμη από το πρισμένο αμάξωμα, τους επιθετικούς προφυλακτήρες, τα βράχια στα μπροστινά φτερά, τις ζάντες των 19 ιντσών και φυσικά την εξάτμιση με τις δύο διπλές απολύξεις. Το αγωνιστικό τμήμα της BMW έχει κάνει εκτεταμένη προσπάθεια για να κρατηθεί το βάρος της M3 χαμηλά. Σημειώστε, οροφή από ανθρακονήματα, καπό πορτμπαγκάζ και φτερά από αλουμίνιο, θερμοπλαστικές βάσεις προφυλακτήρα, αλλά και αλουμινένια μέρη στην ανάρτηση. Το εσωτερικό είναι σπορτίβ, όμως στερείται έμπνευσης, αφού αν εξαιρέσεις τα εξαιρετικά τερμάτινα μπάκετ καθίσματα με το λογότυπο M στα προσκέφαλα, καθώς και τον πίνακα οργάνων με τις μαγικές ενδείξεις 9.000 στροφές ανά λεπτό και 330 χιλιόμετρα ανά ώρα τελικής, το εσωτερικό είναι παρόμοιο με μια καλά εξοπλισμένη 330 κουπέ. Ωστόσο, η ποιότητα των υλικών, όπως και η συναρμογή, είναι στα γνωστά κορυφαία επίπεδα της BMW. Την παράσταση κλέβει το μικρό κουμπάκι M στο τιμόνι. Με το M-Drive μπορείς να αποθηκεύσεις το μαγικό κουμπί M τις προσωπικές σου ρυθμίσεις για να είσαι έτοιμοπόλεμος ανά πάσα στιγμή. Οι επιλογές περιλαμβάνουν την απόκριση του κινητήρα μέσα από 3 χαρτογραφήσεις, τον έλεγχο της υποβοήθησης Servotronic, την απόσβεση της προαιρετικής ανάρτησης EDC με τα ηλεκτροϊδραυλικά αμορτισέρ και τη μερική ή πλήρη απενεργοποίηση του DSC. Ο 4λιτρος V8 κινητήρας έχει άφθονη ροπή και δυνατό τράβηγμα, αλλά δεν σου κόβεται η ανάσα. Όλα αυτά μέχρι τις 5.400 στροφές ανά λεπτό, σημείο στο οποίο ο εγκέφαλος δίνει εντολή να ανοίξουν διάπλατα οι 8 πεταλούδες εισαγωγής. Τότε ο ήχος αγριεύει, τα χιλιόμετρα ανεβαίνουν με εκρηκτική μανία και εσύ γουρλώνεις τα μάτια για να προλάβεις να αλλάξεις ταχύτητα πριν από τον κόφτη. Το ψαγμένο στήσιμο της ανάρτησης, σε συνδυασμό με το διαφορικό με μεταβαλλόμενο ποσοστό εμπλοκής από 0 έως 100%, επιτρέπουν στην M3 να ταξιδεύει όλη μέρα με το πλάι ανεξαρτήτου οδοστρώματος. Ο έλεγχος με το τιμόνι και τον γκάζ είναι εξαιρετικός και ο μόνος λόγος για να σταματήσετε την οδήγηση υπογωνίες είναι να μείνετε από βενζίνη ή λάστιχα, αφού η M3 αρέσκεται στο να καταναλώνει και τα δύο με εξίσου γρήγορους ρυθμούς.